Αλλά δεν μπορώ να φανταστώ αλλιώς τη ζωή μου. Δηλαδή, χωρίς ζωγραφική, χωρίς έκφραση γενικότερα, χωρίς βοήθεια προς τους άλλους καλλιτέχνες, χωρίς αλληλεγγύη, χωρίς διαρκή εξέλιξη στα καλλιτεχνικά, δεν μπορώ να φανταστώ τη ζωή μου. Γενικά, εγώ δραστηριοποιούμαι καλλιτεχνικά στην Αθήνα περίπου από το 2012, ξεκινώντας σαν DJ και γράφοντας τη μουσική. Με τη ζωγραφική τότε είχα πάρα πολύ μικρή ενασχόληση, γιατί είχα και έτσι ένα τραύμα από τα σχολικά χρόνια που η δασκάλα των καλλιτεχνικών μου έλεγε άσχετο και δεν μπορούσα να τραβήξω και μια γραμμή, ας πούμε, ευθεία. Οπότε μου είχε μείνει ότι δεν το έχω γενικά. Ένιωθα ότι η μουσική δεν με κάλυπτε. Αυτό που σταδιακά ανακάλυψα μετά, δηλαδή περίπου στα 29 μου χρόνια, είχα πάρει βασικά ένα λευκό καμβά στο σπίτι, ο οποίος είχε μείνει έτσι στο σπίτι για πάρα πολύ καιρό. Δεν έπαιρνα την απόφαση δηλαδή να ασχοληθώ. Κάποια στιγμή, ένα βράδυ δηλαδή, κάθομαι και που νιώθα κιόλας, το θυμάμαι και συγκεκριμένο, ότι ήμουν και πάρα πολύ πιεσμένος. Άρχιζα να ζωγραφίζω πάνω στο πίνακα ουσιαστικά σαν να μιλάω σε κάποιο ψυχολόγο. Σαν να κάνω ψυχοθεραπεία. Και έτσι μετά γεννήθηκε και αυτή μου η ανάγκη και η ενασχόλησή μου με αυτό. Στη συνέχεια, δηλαδή μετράει αυτή τη στιγμή γύρω στα 5 με 6 χρόνια. Γενικά δουλεύω με αυτόν τον τρόπο γιατί έχω πράγματα μέσα στο μυαλό μου τα οποία διαρκώς σκέφτομαι και κάπως τα συνδέω. Ψυχογραφία ουσιαστικά είναι δηλαδή, μαζί με εικόνες, μαζί με σκέψεις, μαζί με ευαισθησίες, μαζί με διάφορα πράγματα, τα οποία κάπως κάπου τα ενώνω χωρίς να το καταλαβαίνω. Κάνω κάποια προσχέδια, αλλά συνήθως τα προσχέδια δεν είναι ποτέ το τελικό. Επιρροές μου τώρα θα πω ο Μπασκιά, θα πω ο Τζάκσον Πόλοκ, θα πω ο Καντίνσκι, θα πω γενικότερα όλο το ρεύμα του εξπρεσιονισμού, ντανταϊσμού, της Art Brut, του Μπουφέ. Γενικά έχω αυτές τις επιρροές. Είναι και μεγάλο κομμάτι αυτών των πραγμάτων των οποίων απεικονίζω, είναι και κάποια πράγματα τα οποία δεν τα γνώριζα. Το έμαθα πρόσφατα γιατί με παίρνει μια μέρα η μητέρα μου και μου λέει: Ρεσπίρο, μου λέει, αυτά ξέρω εγώ τα κάνεις από πολύ μικρός. Και μετά μου το είπε και ο αδερφός μου. Και δεν το ήξερα εγώ. Δηλαδή, πάρα πολλές από τις εικόνες τις οποίες απεικονίζω, πάρα πολλά από τα σήματα και εικόνες και σχέδια, πράγματα που κάνω, ας πούμε, στους πίνακες, τα έκανα από πολύ μικρή ηλικία και δεν το θυμόμουν καν. Αυτό το έργο είναι κομμάτι μιας ομαδικής έκθεσης που θα πραγματοποιηθεί τον Ιούνιο, 14 με 20 Ιουνίου, σε αυτόν τον χώρο που βρισκόμαστε τώρα στην Γκαλερία Art Number 23. Είναι κομμάτι της τριλογίας μιας ονομασίας που έδωσα που ουσιαστικά λέει POBS, P-O-B-S. Είναι Poor Oppressed Bankrupt Skeletons. Το POBS το είδα από ένα γκράφιτι, γιατί γενικά εγώ μελετάω τα περιθωριακά μέρη, ας πούμε, της Αθήνας. Είμαι συνέχεια στη γύρα, στο δρόμο, και από αυτό παίρνω έμπνευση. Οπότε το POBS, όπως ερχόμουν με το τρένο κάποια στιγμή, το είδα σε ένα γκράφιτι και μου προέκυψε η ηρωνική κοινική αντιδιαστολή στο pre-order benefits που έχουν οι πιστωτικές κάρτες, που ουσιαστικά κάποιοι άνθρωποι γεννιούνται poor oppressed bankrupt skeletons, δηλαδή δεν έχουν αυτά τα pre-order benefits τα οποία επαγορεύει μια πιστωτική κάρτα. Οπότε αυτό είναι ένα κομμάτι το ένα από τα 3 έργα τα οποία θα παρουσιάσω σε αυτή την έκθεση, που θα έχει και αυτό το όνομα, και έχω καλέσει και τους υπόλοιπους καλλιτέχνες, θα είμαστε γύρω στις 9-10, να αναμειχθούν και να δημιουργήσουν γύρω από αυτή τη θεματική. Το συγκεκριμένο γενικά μιλάει πιάνει τη θεματική από τα τέμπη και όλο αυτό που συνέβη με τη συγκάλυψη και το τραγικό αυτό δυστύχημα, το πόσο έχει κομμερσιαλοποιηθεί, το πόσο έχει πολιτικοποιηθεί, μέχρι κάποιους ιατροδικαστικούς φακέλους που διαβάζω πρόσφατα από Αμερική και Αθήνα, που έχουν πάρα πολύ ωραία σκίτσα, και όλο αυτό κάπως το συνδέω μαζί με συνεχείς σκέψεις μου για το κοινωνικό γίγνεσθε, το παρόν, ας πούμε, για το χάος που ζούμε. Αυτό.
Το να έρχεσαι και να έχεις μπροστά σου ένα μουσαμά, καταρχάς, μιλώντας από τον χώρο για αρχή, εγώ σέβομαι και ευχαριστώ πάρα πολύ πάντα τους ανθρώπους που μου δίνουν ένα χώρο να δημιουργήσω. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί αυτή τη στιγμή δεν έχω δικό μου στούντιο και είναι πολύ δύσκολο στο σπίτι να δημιουργήσω έργα, γιατί γενικά μου αρέσει να δημιουργώ μεγάλα έργα. Δεν μου αρέσει να περιορίζομαι σε μικρούς καμβάδες, γιατί έχω πάρα πολλά πράγματα να βγάλω και θέλω να τα βγάλω σωστά. Κατά δεύτερον, όταν έχω ένα λευκό μουσαμά μπροστά μου, έχω τεράστιο άγχος. Δηλαδή, δεν ξέρω τι μου γίνεται. Οπότε ξεκινάω με χοντρές γραμμές, ξεκινάω με κάποιες βάσεις που έχω σκεφτεί και με κάποια πράγματα ή κάποιες εκθέσεις που έχω δει. Είναι λίγο πολύ περίεργο η διαδικασία η ζωγραφική, γιατί ουσιαστικά εκείνη την ώρα ξαφνικά χαώνεσαι. Δηλαδή μπαίνεις σε μια... Πώς θα το πω, σε μια παράλληλη διάσταση που δεν έχει σημασία τίποτα. Δεν πεινάς, δεν διψάς, δεν έχει σημασία ποιος είναι εδώ, που βρίσκεσαι. Απλά μπαίνεις αυτό και περνάνε οι ώρες και κυλάνε, και επειδή έχω ένα θέμα με το χρόνο και μου τη σπάει γενικά πάρα πολύ, μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η διαδικασία που μπαίνω μέσα και χαώνομαι, και μου αρέσει που και σταδιακά όσο εξελίσσομαι πια παίρνω και το χρόνο μου. Δηλαδή, παλιότερα με πιάνε βιασύνη να τρελαθώ, να τελειώσω ένα έργο, δεν μπορούσα να το αφήσω έτσι. Τώρα παίρνω το χρόνο μου, θα κάνω τα stop μου, θα το αφήσω να κάτσει, θα έρθω την επόμενη μέρα, θα έρθω τη μεθεπόμενη. Και έτσι δουλεύω και την υπομονή μου. Για τους καλλιτέχνες που έχω γνωρίσει μέχρι τώρα, συμπεριλαμβανομένης και της δικής μου δουλειάς, είναι απαραίτητο. Νομίζω ότι τα έργα τα οποία εκφράζουν πάρα πολλά συναισθήματα και ο κόσμος συνδέεται, είναι αυτά τα οποία έχουν flow. Ξεκινάς με κάτι στο μυαλό σου και σε πάει τελείως αλλού. Και αυτή είναι και η μαγική ελευθερία και η αναρχία. Σε βοηθάει να αντιμετωπίσεις και τη δύσκολη πραγματικότητα που βιώνουμε, ας πούμε. Που είναι, όντως. Παγκόσμια, πανευρωπαϊκά και πανελλαδικά. Έγραφα παλιότερα ημερολόγια, τα οποία δεν τα έδειχνα σε κανέναν. Ήταν δηλαδή δικό μου κομμάτι, πράγματα τα οποία με βοηθούσαν να βγάλω τη μέρα μου, γιατί ήμουν δύσκολα ή γιατί είχα σκέψεις που ήθελα να βγουν από το μυαλό μου για να νιώθω καλύτερα. Οπότε, με αυτόν τον τρόπο, τα ημερολόγια μου λίγο γίνανε ανοιχτά. Άρχισα να τα εξωτερικεύω στη ζωγραφική, στους καμβάδες. Έχει και χιούμορ, έχει και κινησμό, έχει και ηρωνία. Είναι κομμάτια μου αυτά. Γενικά όσοι με ξέρουν ότι είμαι τρελοκομείο. Αυτό. Οπότε το βγάζω και στα έργα μου αυτό δηλαδή. Και το χιούμορ, αλλά και τον προβληματισμό, και τη δυσκολία μου και τη δυσφορία μου. Για ένα μεγάλο διάστημα της ζωής μου είχα μία σχέση με τον χρόνο η οποία ήταν πολύ χύμα, πολύ... Οκ, ξυπνάμε και βλέπουμε τι κάνουμε. Οκ, ό,τι βρέξεις κατεβάσει. Οκ, βγαίνουμε και ό,τι γίνει. Οκ, ξύπνησα σε ένα σπίτι και τι έγινε. Ξαφνικά αλλάξανε τα πράγματα, γιατί στην πορεία μετά έγινα και μπαμπάς, έγινα γονέας. Ασχολήθηκα και έκανα και μια επιχείρηση. Δηλαδή έγιναν ξαφνικά μπήκαν ευθύνες, να το πούμε έτσι, στη ζωή μου, που δεν υπήρχαν πριν, γιατί ζούσα πολύ μποέμικα. Δεν πήρα ποτέ το χρόνο μου να σκεφτώ τον χρόνο, πώς θα το πω. Όταν ζωγραφίζω, λίγο είμαστε ότι, είναι σαν να μου λέει ο χρόνος ότι πάρε το χρόνο σου, ας πούμε. Και δεν έχει σημασία τώρα 1, 2, 3 ώρες. Ποτέ δεν έχω βρεθεί σε δημιουργικό γκρεμό. Πάντα είμαι διαρκώς σε μια διαδικασία brainstorming, σκέψεων, δημιουργικής έκρηξης, αναβρασμού. Δηλαδή, δεν το έχω βιώσει τώρα αυτή την περίοδο δεν μπορώ να ζωγραφίσω, δεν μπορώ να κάνω κάτι δημιουργικό. Αυτό δεν ξέρω να το κάνω εγώ επίτηδες στον εαυτό μου, έτσι. Δηλαδή, μπορεί να με πιέζω, γιατί ώρες βλέπω, ας πούμε, ότι όταν πηγαίνω διακοπές, μπορεί την πρώτη μέρα να ανεβάσω πυρετό. Γιατί είμαι σε φάση, γιατί είμαι διακοπές, γιατί κάθομαι. Άρα μπορεί εγώ υποσυνείδητα, και το δουλεύω αυτή τη στιγμή και με ψυχοθεραπεία, ας πούμε, να το κάνω στον εαυτό μου, να μην με αφήνω να ηρεμήσει. Μπορεί και να είμαι χάλια ζωγράφος, να νομίζω ότι είναι κάτι ωραίο. Βέβαια, όταν κάτι το ολοκληρώνω, πάντα μου φαίνεται τελείως χάλια. Δεν ξέρω γιατί.
ίσως φταίει και η δύναμη της συνήθειας, το ρουτινάι. Αλλά τουλάχιστον σίγουρα, αν δεν πετύχω σαν ζωγράφος, θα ήθελα πάντα να βρίσκομαι μέσα στα πολιτιστικά και να βοηθάω και να εξελίσσομαι και να κάνουμε πράγματα μαζί, όλοι μαζί, όλοι όλα.